Δεν θα μείνουμε για τη διαδικασία, μόνο ένα λεπτάκι θα τα πούμε. Διαβούλευση με ήδη λυμμένες αποφάσεις. Η Δημοτική Αρχή σήμερα καλεί τους πολίτες και τους φορείς του Γαλατσίου σε δημόσια διαβούλευση εντός εισαγωγικών για το γενικό πολεοδομικό σχέδιο, το οποίο ωστόσο έχει ήδη προαποφασιστεί. Υπάρχουν 3 σχέδια και πρέπει να διαλέξουμε ένα. Ήδη γνωρίζουμε ότι ένα κομμάτι του δάσους έχει αποχαρακτηριστεί προς όφελος ιδιώτη. Την ίδια στιγμή η Δημοτική Αρχή με τη δημιουργία του σταθμού μεταφόρτωσης απορριμμάτων υποβιβάζει ακόμα περισσότερο το δάσος. Είναι η ίδια η Δημοτική Αρχή που με συνοπτικές διαδικασίες και χωρίς να έχει ενημερώσει όχι μόνο τους πολίτες αλλά ούτε καν το Δημοτικό Συμβούλιο προχώρησε στην κατασκευή ΣΜΑ στον λόφο του Κόκκου. Είναι η ίδια η Δημοτική Αρχή η οποία είχε δεσμευτεί ότι δεν θα προχωρήσει στη δημιουργία ενός τέτοιου σταθμού. Για τη δράση των πολιτών και οι καταγγελίες που ακολούθησαν είναι που ανάγκασαν τον ίδιο και τον τότε Δήμαρχο να μην προχωρήσει στην υλοποίηση του έργου. Ήταν ακριβώς τότε που υποσχέθηκε με τερίσιο ζήλο ότι θα απομακρύνει τα απορριμματοφόρα που παράνομα σταθμεύουν μέσα στο δάσος, βάζοντας τέλος σε μια αυθαιρεσία της παρούσας και των προηγούμενων δημοτικών αρχών. Όμως αντί να εφαρμόσει αυτά για τα οποία δεσμεύτηκε, κάνει ακριβώς το αντίθετο. Η σημερινή λοιπόν κατασκευή ΣΜΑ στο δάσος μας σημαίνει τεράστια ποσότητα τσιμέντου, ηχείο, ράπες, πλατφόρμα, το οποίο σημαίνει βάναυση, αλλίωση της μορφής του λόφου, διάνοιξη νέων δρόμων και συνεχής μετακίνηση βαρέων οχημάτων, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, καυσαέρια, φασαρία, σκόνη, συσσόρευση και παραμονή τόνων σκουπιδιών. Με δύο λόγια, η αρχή της δημιουργίας μιας μικρής χωματερής, το οποίο ενέχει κινδύνους για τη δημόσια υγεία, προκαλεί μόλυνση του περιβάλλοντος, υποβάθμιση της περιοχής και ένα διαρκή κίνδυνο και μια πυρκαγιά με ολέθριες συνέπειες για το δάσος. Αλλά εκτός από τη δημιουργία του ΖΟΜΑ, κινδυνεύει και όλο το δάσος, το οποίο μέσα από αγώνες πολλών χρόνων και επίμονη προσπάθεια του λαού του Γαλατσίου δημιουργήθηκε και είναι ο μεγαλύτερος αστικό πνεύμονας πράσινου στην Αθήνα. Έτσι σώθηκε και κατοχυρώθηκε και η έκταση που αποτελεί το αγαπημένο μας άσος vehicle. Σήμερα κινδυνεύει να αποχαρακτηριστεί από δασική έκταση. Ήδη με απόφαση του Συμβούλου της Επικράτειας, έκταση κατοχυρώθηκε σε ιδιώτη και μάλιστα αποχαρακτηρίζοντας την περιοχή από δασική και αναδασωτέα, ενώ πολλά άλλα στρέφοντα που δημιουργηθούν και άλλοι ιδιώτες κινδυνεύουν να αποχαρακτηριστούν και να τσιμεντοποιηθούν και αυτά. Ο Δήμαρχος και οι παρατρεχάμενοι του με τέτοιου είδους ενέργειες ουσιαστικά ανοίγουν την κεκρόπορτα σε κάθε λογής business και συμφέροντα που θέλουν να στεμαχίσουν το δάσος και να το οικειοποιηθούν. Έτσι θα έχουμε ακόμα περισσότερο τσιμέντο και λιγότερο πράσινο. Ο κίνδυνος για την καταστροφή του δάσους και των δημόσιων ελεύθερων χώρων πρασίνου είναι τεράστιος. Όμως ο κόσμος από τις γειτονιές της πόλης μας και όχι μόνο, ο κόσμος που αγωνίζεται και διεκδικεί μια αξιοπρεπή ζωή, θα είναι εκείνος που θα σταθεί ανάκομα στα σχέδιά τους. Θα αγωνιστούμε ενάντια σε εργολάβους, επενδυτές, δημοτική αρχή και πάσης φύσεως καταπατητές για την υπεράσπιση του δάσους, της φύσης και των ζώων μας. Χρειάζεται να ενεργοποιηθούμε και να σταματήσουμε αυτά τα σχέδια. Κάτω τα χέρια από το δάσος, ούτε ένα δέντρο δεν θα αφήσουμε να κοπεί, ως εδώ, ούτε ένα εκατοστό πράσινο δεν θα αφήσουμε να χαθεί στο Γαλάτσι. Η πραγματική διαβούλευση είναι στον δρόμο από τον κόσμο του αγώνα. Πρωτοβουλία για την υπεράσπιση του πάρκου Νιώου. Το δάσος θα μείνει, τσιμέντο δεν θα γίνει. Το δάσος θα μείνει, τσιμέντο δεν θα γίνει.